φτάσω 5ο έτος για να μάθω ότι κάποιοι πάνε να δώσουν γνωρίζοντας τα θέματα ήδη από πριν. Και όχι απλά περνάνε. Γράφουν και 10. Και δεν μιλάμε τώρα για σως καθηγητών και παρατάξεις, έτσι. Αναφέρομαι σε αυτό εδώ το διαμαντάκι. Αρκεί να έχει σημειώσεις, διαφάνειες, φωτογραφίες, ό,τι σου βρίσκεται. Βάζεις στη σχολή σου και σου βγάζει πιθανά θέματα για εξετάσεις. Έχει quiz, έχει flashcards, έχει podcast. Στο λάθος, έχει τα θέματα εξετάσεων. Τα θέματα όμως θα τα βρεις εδώ. Η γραπτή εξέταση σου δίνει την εκφώνηση και μπορείς είτε να πληκτρολογήσεις την απάντηση, να τη στείλεις σε ηχητική μορφή, είτε να τη στείλεις και σε φωτογραφία χειρόγραφα. Στην προφορική εξέταση τώρα. Εκεί αρχίζει το καλό. Έχεις τον προσωπικό σου AI καθηγητή και σου κάνει ερωτήσεις. Καλώς ήρθες. Ελπίζω να είσαι προετοιμασμένος για το καλύτερο, γιατί ειλικρινά εγώ δεν περιμένω τίποτα. Podrías contarme cómo era tu vida diaria hace 5 años. Δεν έχω ιδέα. No tengo ιδέα. Δεν έχεις ιδέα, Τι εκπληκτικό. Λες και δεν περιμένουμε κάτι άλλο. Τέλος πάντων, για να σε βγάλω από τη μιζέρια σου, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Εντάξει, σου κάνει και λίγο ρόστινγκοτύπος, αλλά σε κάθε περίπτωση ξέρεις πού να εστιάσεις, πού υστερείς, τι να βελτιώσεις. Βέβαια, όλα θα ήταν κάπως καλύτερα αν αυτά τα γνώριζα στο πρώτο και όχι στο τελευταίο έτος της σχολής. Αλλά ό,τι είναι τώρα.